Πάμε από την αρχή. Τη γνώμη των πολιτών, εδώ το κόμμα του Κρέοντα, την Κομμουνιστική Συμμαχία. Ας πάμε λοιπόν. Ας πάμε να ψηφίσουμε στους ψηφοφόρους. Εσύ είσαι ο πρόεδρος, εγώ τα λέω. Τι θα ψηφίσετε στις πρώτες εκλογές? Αντισύμ. Πείτε μας εσύ τι θα ψηφίσετε. Παιδιά, ένα είναι το κόμμα. Αντιγονική Συμμαχία. Πάντα. Κρέοντας γερά και ηθικά. Για μια καλύτερη Ελλάδα, έτσι. Αντιγόνη, εγώ θέλω να ψηφίσω μαζί με την θέλω να ψηφίσω στην Αντιγόνη Δακοτό. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ας πάμε λοιπόν και σ' άλλοι. Όχι εδώ, Το ρωτήσαμε. Αντισύμ θα ψηφίσω. Εγώ θα ψηφίσω τη γιαγιά μου. Ακόμα μας και ψηφίζουμε, ναι. Εσείς θα ψηφίσετε. Εγώ μέχρι τώρα είχα στα υπόψη μου να ψηφίσω τους πράσινους, αλλά μετά από το νέο κόμμα θα ψηφίσω Αντισύμ, τέλος, τα κοτώ. Εσείς θα ψηφίσετε. Ξέρετε, με τα συντρόφια εδώ πέρα ακούσαμε ότι υπάρχει η νέα αυτή η λύση για το πρόβλημα που έχει η χώρα. Η Αντισύμ, παιδιά!